δέκατα πριν το τέλος είναι πρωταθλητής της Ευρώπης. Τολμάω να το πω, παρότι υπάρχει χρόνος. Ο Ολυμπιακός 7 δέκατα πριν το τέλος αγγίζει το θαύμα, αγγίζει την τελειότητα και όντως η τέλος ο Ολυμπιακός είναι στο Everest του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Απίστευτο φινάλε. Μόνο αυτή η ομάδα, μόνο ο Ολυμπιακός μπορούσε να το κάνει αυτό. Φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι της δημόσιας τηλεόρασης, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε μια ξεχωριστή αθλητική Κυριακή. Το λόγο τον είδατε πριν από λίγο. Ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής Ευρώπης στο μπάσκετ με μια απίστευτη ανατροπή. 19 πόντους διαφορά είχαν από την Τζεσεκά. Δεν ήταν το φαβορί. Τελικά κατάφερε να το πάρει. Και νομίζω πως είναι κάτι πολύ ξεχωριστό σήμερα αυτό που συνέβη. Δεν θα πούμε ότι γίνονται μόνο στις ταινίες αυτά. Γίνονται μόνο στον αθλητισμό. Το πίστευες? Μόνο ο αθλητισμός μπορεί να σου προσφέρει τέτοιες στιγμές. Όταν παίζεις με μια από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη, ίσως την καλύτερη, χάνεις 19 πόντους. Κι όμως αυτά τα παιδιά είχαν το κουράγιο, κυρίως οι πιτσιρικάδες. Γιατί εγώ να θυμίσω ότι την ανατροπή την έκανε ο Ολυμπιακός, ήταν ο Σπανούλης και ο Πριντέζης ήταν έξω. Μεγάλη μαγεία αυτό. Με Μάτζαρη, με Σλούκα, με όλα τα υπόλοιπα παιδιά, με Παπα-Νικολάου που έκανε τρομερή εμφάνιση σήμερα. Ένα μεγάλο μπράβο από όλους μας, γιατί πραγματικά σε αυτές τις στιγμές είναι αυτές που μας γεμίζουν χαρά και μας κάνουν να δούμε με περισσότερη αισιοδοξία και με λίγο χαμόγελο. Γιατί δεν είναι κακό. Ας βάλουμε και λίγο χαμόγελο στη ζωή μας. Επέστρεψε λοιπόν ο Ολυμπιακός από το μείον 19. Είναι στην κορυφή της Ευρώπης για δεύτερη φορά στην ιστορία του και η εκπομπή λογικό είναι αφιερωμένη στον Ολυμπιακό, έτσι, για το μεγαλύτερο μέρος. Θα έχουμε και άλλα πράγματα ποδοσφαιρικά, αλλά νομίζω πως αξίζει σήμερα να μιλήσουμε λίγο παραπάνω γι' αυτό και όχι μόνο αξίζει. Είναι κάτι που γίνεται πάρα πολύ σπάνια. Αυτή η ανατροπή τουλάχιστον και εσύ με τον Δημήτρη Κωνσταντινίδη που είναι εδώ μαζί μας. Καλησπέρα Δημήτρη. Καλησπέρα. Κάνετε εκπομπές από την Πέμπτη. Αυτή είναι καλησπέρα. Εγώ μαθαίνω μπάσκετ βλέποντας εσάς, αλλά θέλω να ρωτήσω. Τι γίνεται με αυτό το θέμα? Έχουμε και τον Νίκο Μπουντούρη μαζί μας. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε στη συνέχεια, γιατί πάμε κατευθείαν στους πρωταγωνιστές στην Κωνσταντινούπολη και τον Βαγγέλη Ιωάννου. Λοιπόν, είμαστε εδώ μαζί με τον προπονητή του Ολυμπιακού. Σε φέραμε με δυσκολία. Καταλαβαίνουμε τι έγινε εκεί πέρα. Τα είδαμε. Εσύ πώς το έζησες, coach? Μετά το 97, το 2012 είσαι και πάλι πρωταθλητής Ευρώπης με τον Ολυμπιακό. Κοιτάξτε τώρα, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε μία και την άλλη. Μπορεί ο Ολυμπιακός είναι πάντα. Δηλαδή, εγώ θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τους παίκτες που πίστεψαν με τα μείον 19 σε ένα time out. Έλα πάμε παιδιά να κατεβάσουμε, αν μπορούμε, μέχρι 13 λεπτά πριν το τελείωμα τρίτο δεκαλέπτου αυτά. Η ομάδα πίστευε και κέρδισε. Ήθελε λίγο και τύχη, συμφωνώ ότι αυτή τη τύχη είτε έρθει από πάνω. Δηλαδή ήταν θέλημα Θεούλες? Σίγουρα. Αυτή τη θέλημα ήταν και σαν ένα. Σαν δεύτερο, πιστεύω, για ανάλυση παιχνιδιού θα τα πούμε σίγουρα σε επίσημο press conference. Θέλω να πω αυτή η νίκη σίγουρα ανήκει πρώτα στους παίχτες. Το δεύτερο που είναι πολύ σημαντικό για τους ιδιοκτήτες του Ευγένιο Αγγελόπουλος, που έμεινε κοντά με την ομάδα σε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή. Σχεδόν μας άφησαν όλοι και τελικά ομάδα παίζοντας ένα σύγχρονο μπάσκετ μαζέψε και αυτό το κόσμο και αυτό τη νίκη, οφείλω ακριβώς στους φιλάθλους. Είναι το καλύτερο αριστούργημά σου αυτή η ομάδα? Γιώργη, με τώρα κατάλαβα τι είναι σε λιγότερο χρονικό. Ξεκίνησες να παίρνεις κούπες μεγάλες ευρωπαϊκές από το 79, συνέχισες με τη μεγάλη Γιουγκοσλαβία, μετά με τους συλλόγους, αλλά με τα υλικά που είχες φέτος, περίμενες εσύ ο ίδιος ότι θα φτάσεις μέχρι εδώ? Να σας πω αλήθεια τώρα, ναι. Δεν είμαστε τώρα να πούμε κάτι. Αν τώρα, κοίταξε Βαγγέλη, εσένα θα σου πω μόνο, εσένα να τα ξέρεις. Ναι. Τσέσκα 97 με μειονέκτημα έδρας, με νίκη 6 Ιανουαρίου, παραμονή Χριστουγέννων, δηλαδή παλιομερλίτες, πέρασε σαν τέταρτη ομάδα μειονέκτημα έδρας. Όταν παίξαμε ένα πολύ κακό παιχνίδι, αυτή είσαι πρώτος που ακούεις, τώρα δεν ξέρει κανένας. Ναι. Όταν χάσαμε 30 πόντους παιχνίδι, λέω, αυτή την ήττα θα μας βοηθήσει στο τελικό. Που είχα τη Τσέσκα την καλύτερη ομάδα. Τώρα, αν είναι πρόβλεψη ή δεν είναι, εγώ σου λέω αλήθεια πώς ήταν αυτό. Και απόψε γύρισε το παιχνίδι με την προσπάθεια κυρίως των νέων παιδιών, των νέων Ελλήνων παικτών του Ολυμπιακού. Εντάξει, ήθελε ενέργεια, τα νέα τα παιδιά είχαν ενέργεια και ακριβώς είχαμε άγχος στο πρώτο ημίχρονο, τώρα γύρισε. Πάντα ο κόσμος ανήκει και επιμένει στους νέους. Εγώ έχω βρει εμπιστοσύνη νέα παιδιά.
Ωραία, δεν θα σε ρωτήσω για άλλα μυστικά και για άλλες λεπτομέρειες. Έχουμε όλες τις μέρες, γιατί εδώ υπάρχουν και οι ιδιοκτήτες της ομάδας, ο Παναγιώτης Αγγελόπουλος, ο Γιώργος Αγγελόπουλος. Το Άγιο Δισκοπότηρο της Ευρωλίγκας είναι ξανά στα χέρια του Ολυμπιακού μετά το 97. Το 97 το πανηγυρίσατε από άλλη θέση, έτσι. Τώρα είναι διαφορετικά, η αγωνία μεγαλύτερη. Είναι πρωτόγνωρα αυτά που ζούμε. Δεν τα έχουμε συνειδητοποιήσει ούτε εμείς οι ίδιοι. Ρωτήστε κάτι τον αδελφό μου να συγκροτηθώ εγώ. Συγχαρητήρια σε όλους, τους παίκτες, τον coach, τους προπονητές, τον κόσμο. Είναι μια απίστευτη επιτυχία. Δεν θυμάμαι να έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Έχουν συμβεί ανατροπές, αλλά τέτοια ανατροπή ούτε εγώ δεν θυμάμαι. Από το μείον 19 και κόντρα στο μεγάλο φαβορί. Έμοιαζε με αναμέτρηση Δαβίδ εναντίον Γολιάθ κάποια στιγμή. Νομίζω δεν είναι το μείον 19. Όντως μπορεί να έχει ξαναγίνει. Είναι ποια ομάδα το έκανε, ποιος είναι ο μέσος όρος ηλικίας αυτής της ομάδας. Νομίζω είναι ίσως η νεότερη ομάδα, αυτοί που παίξανε στο παρκέ, ίσως η νεότερη ομάδα στην ιστορία της Ευρωλίγκας. Και με την πρώτη χρονιά που έγινε ομάδα, χωρίς να έχουν περάσει πολλά χρόνια. Νομίζω είναι κάτι μοναδικό. Ίσως, δεν ξέρω, μπορεί να θύμιζε και λίγο το τελικό του 87 του Ευρωμπάσκετ που ήταν Ελλάδα-Ρωσία και τώρα ήταν μια ελληνική ομάδα με ένα μεγαθύριο, με απίστευτους παίκτες, με μια εξέλιξη συγκλονιστική. Ξεχωριστή στιγμή και για την οικογένειά σας που όλοι γνωρίζουμε ότι έχετε στενή σχέση και με το Πατριαρχείο που το παίρνει ο Ολυμπιακός μέσα στην Κωνσταντινούπολη. Έχει ιδιαίτερη σημασία αυτό. Μας συγκινεί. Καλύτερα που δεν το πήραμε στο Βερολίνο ή στο Παρίσι. Καλύτερα εδώ. Αυτό σημαίνει ότι θα συνεχίσετε να ενισχύετε τον Ολυμπιακό και τα επόμενα χρόνια. Ως συνήθως, Βαγγέλη, προτρέχεις. Έχουμε πανηγυρισμούς σήμερα, αύριο. Στα λέω να τα ακούσεις, να το ευχαριστηθείς. Την Τρίτη, Τετάρτη προπόνηση και Πέμπτη τελικό στο ΣΕΦ. Σεμνά και ταπεινά. Ευχαριστώ πολύ. Δεν περίμενα καμία άλλη απάντηση. Πριν αυτή νομίζω ήταν η καλύτερη πάσα για να πάμε στον Κώστα Παπα-Νικολάου. Ο Βασίλης ήταν MVP. Αλλά εσύ και ο Πρίντεζης μαζί με το Μάτζαρη και το Σλούκα κάνατε τη διαφορά στα κρίσιμα λεπτά για να πάρει τη νίκη και το τρόπαιο Ολυμπιακός. Ο Βασίλης είχε κρατήσει νωρίτερα όρθια την ομάδα. Κάνω λάθος, διόρθωσέ με. Νομίζω και το Βασίλη τον ίδιο να ρωτήσετε. Θα πει ότι η MVP είναι αυτή η ομάδα. Και όχι μόνο για το σημερινό παιχνίδι, αλλά για όλη τη χρονιά μέχρι τώρα. Και σίγουρα η χρονιά δεν έχει τελειώσει ακόμα. Έτσι. Πρέπει να γυρίσουμε στην Ελλάδα και να συγκεντρωθούμε μέσα σε 3 μέρες. Παίζουμε τον πρώτο τελικό. Σίγουρα ο Βασίλης έχει στηρίξει πάρα πολύ την ομάδα, έχει βοηθήσει πάρα πολύ την ομάδα όλη τη χρονιά. Τον ευχαριστούμε. Σήμερα για άλλη μια φορά βοήθησε πάρα πολύ την ομάδα. Αλλά όλοι μαζί καταφέραμε αυτό που καταφέραμε και νομίζω ότι ο Βασίλης θα συμφωνήσει μαζί μου. Θα σου ζητήσω να μας πεις, αν μπορείς, τι συζητήσατε στα αποδυτήρια στο ημίχρονο καταρχάς και τι συζητήσατε σε εκείνο το καθοριστικό time out από το οποίο άρχισε να αλλάζει η ροή του αγώνα και του τελικού. Καταρχάς από τα αποδυτήρια. Τι είπατε στα αποδυτήρια? Αναφέρομαι για την κουβέντα στα αποδυτήρια, γιατί η δεύτερη περίοδος ήταν μονόλογος της CSKA. Εντάξει, αυτό που είπαμε είναι ότι έχουμε άλλα 20 λεπτά, δεν έχουμε παίξει δευτερόλεπτο την άμυνά μας και ότι πρέπει να συγκεντρωθούμε να παίξουμε την άμυνά μας για να έχουμε την ευκαιρία να επιστρέψουμε στο παιχνίδι. Ξεκινήσαμε στο τρίτο δεκάλεπτο, το κάναμε με ένα σημείο, μετά το χάσαμε πάλι. Η διαφορά πήγε πάλι στους 14 ένα λεπτό πριν να λήξει η τρίτη περίοδος. Και σε εκείνο το time out μετά είπαμε ότι παιδιά δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Ή θα παίξουμε την άμυνά μας και θα τα δώσουμε όλα για 11 λεπτά που έχουν μείνει, ή δεν θα έχουμε ευκαιρία να γυρίσουμε στο παιχνίδι. Και όντως τα παιδιά που βγήκαν εκεί στο παρκέ κάναν καταπληκτική δουλειά, βγάλαν καταπληκτική ενέργεια και βοήθησαν την ομάδα να επιστρέψει στο μάτς. Τα υπόλοιπα τα είδαμε. Θα τα ξαναδούμε όταν θα επαναπροβληθεί ο τελικός. Εκείνο που θέλω να σε ρωτήσω τώρα είναι πώς το ζήσατε. Πώς ζήσατε όλη αυτή τη διαδρομή φέτος και κυρίως μετά τα Χριστούγεννα? Στην αρχή δεν πίστευε κανένας ότι θα πάτε στους 16, μετά στους 8, μετά κόντρα στη Σιένα που είχε το πλεονέκτημα, με την Μπαρτσελώνα στον ημιτελικό αλλά και στον τελικό με την CSKA. Πώς ήταν αυτό το ταξίδι, πώς ήταν αυτή η διαδρομή? Είναι ένα όμορφο παραμύθι, είναι μια μπασκετική ιστορία πρωτόγνωρη? Καταρχήν το παραμύθι δεν έχει τελειώσει ακόμα. Έχει τελειώσει και την Ευρωλίγκα για σήμερα. Έχουμε ακόμα τους τελικούς πρωταθλήματος. Αλλά νομίζω ότι αυτό που κατέφερε αυτή η ομάδα σήμερα είναι ένα παράδειγμα, ένα μάθημα για όλους, ότι όταν όλοι μαζί σαν ομάδα προσπαθούν να καταφέρουν κάτι καλό, δεν έχει σημασία το αν έχεις τους νούμερο 1 σε αυτή τη δουλειά, το αν έχεις τους top, το αν έχεις τους ακριβοπληρωμένους. Το θέμα είναι ότι όλοι πρέπει να δουλεύουν για την ομάδα και αυτό είναι νομίζω που ξεχώρισε, που έκανε αυτή την ομάδα φέτος να ξεχωρίζει, ότι όλοι παλεύουμε για όλους και όλοι μαζί παλεύουμε για την ομάδα. Νομίζω ότι αυτό ήταν το κλειδί για αυτή την ομάδα φέτος.
την Παρασκευή σε είχα διακόψει και έτσι θα κλείσουμε και αυτή τη σύνθεση, γιατί είχες αρχίσει να κάνεις αφιερώσεις, θυμάσαι. Εγώ θυμάμαι πολύ καλά. Είχε σταματήσει μια αφιέρωση σε ένα φίλο στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, μπορείς να ολοκληρώσεις αφιερώσεις, να σε ευχαριστήσω για να πας να ξεκουραστείς. Εντάξει, επειδή είναι πάρα πολλά τα άτομα πραγματικά που με έχουν στηρίξει από οικογένεια, συγγενείς, αυτοί που αγαπάω το ξέρουν, τους το δείχνω, τους το αφιερώνω, τους αγαπάω πάρα πολύ, τους ευχαριστώ που υπάρχουν στη ζωή μου. Και μια ξεχωριστή αφιέρωση που θα ήθελα να κάνω για τον κόσμο είναι ότι την τελευταία φορά που παίξαμε εδώ ήταν το μνημόσυνο για αυτά τα παιδιά που χάθηκαν τότε για τη θύρα 7. Επειδή δεν πρέπει να τους θυμόμαστε μόνο τότε, ας τα αφιερώσουμε και στις οικογένειες αυτών των παιδιών που περνάνε δύσκολα. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ, Κώστα, συγχαρητήρια. Αυτός λοιπόν ήταν και ο Κώστας Παπα-Νικολάου. Δεν έγιναν υπό εύκολες συνθήκες όλες οι συνεντεύξεις. Περισσότερες θα δείτε στη συνέχεια από το κύκλωμα που θα στείλει ο συνάδελφος ο Κώστας Κουλάς. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε εδώ, γιατί όπως βλέπετε τα φώτα έχουν σχεδόν σβήσει. Εμείς δεν έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο, γιατί τελειώνει και ο χρόνος που είχαμε στην διάθεσή μας. Καλό βράδυ στην Αθήνα. Να είσαι καλά και συγχαρητήρια και πάλι. Καλή επιτυχία. Και όλα αυτά που είδαμε είναι πράγματα που δυσκολευόμαστε να πιστέψουμε ακόμα. Να είσαι καλά, Βαγγέλη. Λοιπόν, αυτό ήταν ο Βαγγέλης. Και τραγούδι σου θύμισε.